Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βασίλης, αυτό είναι το δεύτερο μου βίντεο. Ανέβηκα αρκετά, ήμουνα 56 level. Ας βάλουμε αυτήν την αποστολή. Ένα λεπτό να σου δείξω λίγο κάτι. Λοιπόν, εδώ στις ειδικές αποστολές πήγα στην τέταρτη, ναι νομίζω ναι, και ναι, πήρα βοηθό, είναι 4, τον πήγα 4 level, μου δίνει 97-84 και θέλω να μου πείτε, επειδή δεν καταλαβαίνω εδώ πέρα, βγες εξωχωρείς το βοηθό σου, απλώς δεν το χρησιμοποιώ ή άμα το βάλω υπάρχει ουσία να γεμίσει η εμπειρία έτσι, δεν ξέρω. Θέλω να μου γράψετε ακόμα τι κάνει όταν το βάζω να κοιμηθεί. Μπορεί να κάνει και τίποτα. Λοιπόν, τι άλλο, δεν κάνω προπόνηση πολύ. Τι άλλο να σας δείξω, να βάλω λίγο την προπόνηση. Βασικά ας περιμένω ένα λεπτό, ναι θα περιμένω ένα λεπτό να κάνω επίθεση αυτόν. Σε 5 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, μέχρι να γίνει θα σας δείξω μια επίθεση. Γρήγορα. Χάσαμε. Ήταν δυνατή αντίπαλη, πολύ δυνατή. Λοιπόν, επόμενος ήρωας. Αυτός είχε πάρα πολύ κέρδισε. Λοιπόν, επόμενος ήρωας. Και το βοηθό μου το λένε Μπόμπο. Ο Μπόμπο. Λοιπόν, στο προηγούμενο βίντεο ήμουνα 56 level, τώρα θα πάω 63 για 1200 εμπειρία. Λοιπόν, θέλω να σου πω ευχαριστώ πάρα πολύ στους συνδρομητές μου. Σε μια μέρα μάζεψα 5 συνδρομητές, 5 εγγραφές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πιστεύω πως είναι καλά. Άντε. Να και εγώ με το βοηθό μου. Εντάξει, τώρα το έχω ανεβάσει και αρκετά καλά όλα τα skills μου, τα έχω 600, εκτός από τη ζωή είναι 520 ή 580, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, ναι. Παραξενεύομαι που όταν πατάω επόμενος ήρωας αυτό δεν ανεβαίνει. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, ναι. Εγώ πατάω επόμενους ήρωες γιατί όταν κάνω stream, δηλαδή όταν κάνω το βίντεο, κολλάει. Θα να σου πω κολλάει, όπως βλέπετε τώρα, γι' αυτό πατάω επόμενους ήρωες, ενώ όταν δεν κάνω stream είναι μια χαρά, δηλαδή δεν κολλάει καθόλου. Λοιπόν, άμα δω ότι πάει καλά το κανάλι, σας είπα ότι πολύ πιθανόν να βάλω PaySafe και πολύ πιθανόν, όχι PaySafe και Donuts, για το βοηθό το φάντασμα, θα σας το δείξω τώρα, μόλις τελειώσει η επίθεση, μόλις τελειώσει η μάχη. Ναι. Και θα κερδίσει ένα, νομίζω κάπου εδώ στη ντομάτα, 7. Δεν θυμάμαι, ή πιο μετά. Ναι. Ναι, θα μείνει νομίζω στη ντομάτα 7, ντομάτα 7. Ναι. Και εντάξει, χάσαμε, δεν πειράζει, ήταν αρκετά καλή, όπως είδατε. Να σας δείξω λίγο εδώ πέρα στο κατάστημα. Λοιπόν, αυτό εδώ, βοηθός γλίτσα,
Μπορώ να το πάρω άμα βλέπω ότι πάει καλά το κανάλι και να, όπως βλέπετε έχω αναβαθμίσει αρκετά πολύ τα skills και πάμε να κάνουμε επίθεση. Νομίζω ότι θα χάσω. Και τι ξεκινάει αυτός? Όχι, πω, για πολύ λίγο, δεν πειράζει. Τέλος πάντων, να βάλουμε αυτό εδώ. Αυτό εδώ έκανα. Τι άλλο? Τι να βάλω τώρα? Όχι, δεν χρειάζεται, είναι μια χαρά. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μερικές μονομαχίες, επιθέσεις. Μία μπορούμε να κάνουμε. Ας κάνουμε σε αυτόν. Ίσως και κάνω κανένα χα. Εντάξει, το γέρδισα. Μου έδωσε 200. Τέλος πάντων. Πάμε λίγο στο πρωτάθλημα. Ας κάνουμε αυτό εδώ. Εντάξει. Λοιπόν, ένα λεπτάκι. Αυτό το βίντεο θα είναι λίγο μικρό γιατί εδώ στις ειδικές αποστολές έχασε και τώρα άλλη μια ώρα. Άμα το γεύθησα θα συνέχιζα. Τι άλλο? Αυτά. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και subscribe. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε. Ήταν λίγο μικρό, δεν πειράζει. Αυτά. Γεια σας.